Κατέβα μέχρι ένα σημείο, όποιος θέλει ξαναφύγε. Δεν είναι βαθύ, μην αγχώνεσαι. Γύρω στα 1,5 με 2 μέτρα είναι εκεί στην άκρη. 1,5-2 μέτρα. Και καλά, ξέρεις. Όχι, θα κάνει μπάνιο. Παραλίγο, εντάξει. Ωραίος. Για χαρά πάει το κάμαξ. Καλά κανές. Μάλλον το 600 που σου έλεγα Λευτέρη πρέπει να γάμαγε. Ναι, θα βγει, μη φοβάσαι. Ωραίος. Κόλλος έγινε ο Κανιουκλάκης! Που λέει θα το πάω γρήγορα. Θα το πάω αργά, δεν το πάω γρήγορα. Δεν το πάω γρήγορα. Και το στο κόλλο σου μπήκε. Μαλάκα είναι εκεί που τρύπα. Έχει άμμο εκεί πολύ. Βλέπω